Γεια σας αγαπητοί μαθητές. Η μαθήτριά μας Νίκη ζήτησε να μάθει ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στις λέξεις διάσημος και δημοφιλής. Καλά τα νέα, γιατί αυτές οι δύο λέξεις είναι συνώνυμες, επομένως σημαίνουν περίπου το ίδιο και χρησιμοποιούνται και με τον ίδιο τρόπο. Η μόνη μικρή διαφορά που έχουν είναι ότι η λέξη διάσημος αναφέρεται σε κάποιον πολύ γνωστό που έχει μεγάλες επιτυχίες σε κάποιο τομέα, ενώ η λέξη δημοφιλής αναφέρεται σε κάποιον που είναι αγαπητός, αρεστός και συμπαθής σε πολλούς ανθρώπους. Και στις δύο περιπτώσεις, τόσο ο διάσημος όσο και ο δημοφιλής είναι άτομα τα οποία είναι γνωστά και αγαπητά σε πολλούς. Ορισμένα παραδείγματα είναι: ο Μέση είναι διάσημος ποδοσφαιριστής. Η Μαντόνα είναι διάσημη τραγουδίστρια. Η εταιρεία είναι διάσημη σε όλο τον κόσμο. Σε αυτές τις περιπτώσεις είναι φανερό ότι μιλάμε για άτομα ή πράγματα που είναι γνωστά σε πολλούς ανθρώπους. Ο πολιτικός αυτός είναι δημοφιλής στον κόσμο για το έργο που κάνει. Το Scrabble είναι δημοφιλές παιχνίδι. Το ποδόσφαιρο είναι ένα δημοφιλές άθλημα. Ο Σάκης Ρουβάς και η Έλενα Παπαρίζου είναι δημοφιλείς τραγουδιστές. Στην περίπτωση της λέξης δημοφιλής, το άτομο ή το πράγμα για το οποίο μιλάμε δεν είναι μόνο γνωστό, αλλά είναι και αγαπητό ταυτόχρονα. Αυτά για σήμερα. Γράψτε μας και εσείς στα σχόλια ποια διάσημα και ποια δημοφιλή άτομα ή πράγματα έχετε στη χώρα σας. Τα λέμε την επόμενη φορά.